Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Γι' αυτό δεν ξεχνάμε τα like, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Όποιος με μια ανάσα προσπαθεί να τα πει όλα αυτά, πνίγεται στο τέλος. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ό,τι πιο όμορφο θα ακούσει σήμερα και θα σας το πω εγώ, γιατί φυσικά εννοείται, πάντα εγώ σας το λέω. Για να δούμε λοιπόν τι θα δούμε. Θα επιλέξετε, λευκό χαλαζία, μοβ αμέθιστο, ροζ χαλαζία, Πρώτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι ομορφιές θα δούμε. Μάλιστα. Κοιτάξτε την κάρτα, η οποία έχει τα υπέροχα χρώματα του ηλιοβασιλέματος. Και γράφει forgiveness, συγχώρεση. Ξέρετε, επειδή είναι κάτι που το έχω πει πολλές φορές στο κανάλι και μου έχουν γράψει από κάτω ότι δεν μπορώ να συγχωρέσω κλπ. Το καταλαβαίνω ότι όταν ένας άνθρωπος μας έχει πληγώσει πάρα πολύ, μας έχει πικράνει, μας έχει απογοητεύσει. Και γιατί μας έχει πικράνει και μας έχει απογοητεύσει? Γιατί θεωρούμε ως δεδομένο ότι όλοι είναι σαν εμάς. Δεν είναι όμως. Και δυστυχώς κάποιοι από εμάς το έχουμε μάθει αυτό μετά από πάρα πολλά μαθήματα, που έχουμε επαναλάβει τον ίδιο κύκλο, να είμαστε και να δίνουμε και να περιμένουμε ότι έτσι ακριβώς είναι και ο άλλος. Δεν είναι όμως, δυστυχώς. Τώρα, η συγχώρεση είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντική για τη δική μας προσωπική ηρεμία. Δεν χρειάζεται να το μάθει ποτέ αυτός τον οποίον θα συγχωρέσετε. Αυτός ή αυτή. Σημασία έχει εσείς να αλαφρώσετε την ψυχή σας. Έτσι όπως δείχνει εδώ η κάρτα αυτή, να βγείτε έξω το βράδυ, στο μπαλκόνι, στη βεράντα, στον κήπο σας, ό,τι έχει ο καθένας, να σηκώσετε ψηλά τα χέρια σας προς τον ουρανό και να πείτε «Σε συγχωρώ, απελευθερώνομαι από αυτήν την αρνητική ενέργεια». Γιατί ο θυμός και όλα τα αρνητικά συναισθήματα, αυτό που τελικά κάνουν είναι να μας αρρωσταίνουν. Αυτό είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο, δεν είναι δικά μου λόγια. Και όσο δύσκολο και να είναι, επαναλαμβάνω, όταν περάσει ένα χρονικό διάστημα, τότε που όλα ατονούν με έναν τρόπο και προφανώς υπάρχει πολύ σημαντικός λόγος γι' αυτό, τότε μπορείτε να το κάνετε. Και πρέπει να το κάνετε για εσάς. Να μην το μάθει ποτέ κανένας άλλος. Εσείς για εσάς κάντε αυτό το δώρο στον εαυτό σας και θα δείτε πόσο πολύ θα ελαφρύνει η ψυχή σας. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε. Α, τι ωραία κάρτα που έχετε εδώ.
τι καταπληκτική κάρτα με τα πουλάκια εκεί, τα λουλούδια. Λοιπόν, τι γράφει η κάρτα? Blessings, ευλογίες. Έρχονται λοιπόν στη ζωή σας ευλογίες και προετοιμαστείτε για αυτές τις ευλογίες. Μπορεί να είναι από το πιο μικρό μέχρι το πιο μεγάλο. Ας πούμε, περπατάτε στο δρόμο έτσι και βλέπετε ένα λουλουδάκι που σας τραβάει την προσοχή. Ένα πουλάκι, ακούτε το κελάιδημα ενός πουλιού. Μέχρι το πιο μεγάλο, το οποίο μπορεί να είναι, τι να είναι, να προσθεθεί ένα μωρό στην οικογένειά σας. Είτε ως δικό σας παιδί, είτε ως εγγόνι. Γιατί βέβαια τα παιδιά είναι πάντοτε ευλογία. Άρα προετοιμαστείτε πολύ πολύ καλά. Κάντε χώρο μέσα σας για αυτές τις ευλογίες που έρχονται και συνδέοντάς το και με την πρώτη κάρτα, παρόλο που δεν είναι δική σας κάρτα και όμως δεν έχει καμία σημασία γιατί η πρώτη κάρτα αναφέρεται στη συγχώρεση. Για να κάνουμε λοιπόν χώρο μέσα μας προκειμένου να δεχτούμε οτιδήποτε καινούριο και πολύ παραπάνω βέβαια ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας, πρέπει να υπάρχει χώρος. Και ένα έτσι, κομμάτι αυτής της διαδικασίας είναι το ξεφόρτωμα των τοξικών και των αρνητικών συναισθημάτων. Αν λοιπόν έχετε μέσα σας θυμό, θλίψη, στεναχώρια, απογοήτευση, οτιδήποτε για κάποιον άνθρωπο ή για κάποιους ανθρώπους, αφήστε το να φύγει αυτό το συναίσθημα, συγχωρέστε τους όσο μπορείτε και κάντε χώρο για τις υπέροχες ευλογίες που έρχονται στη ζωή σας και με το καλό να ορίσουν. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε. Μάλιστα, flexibility. Κοιτάξτε τώρα εδώ τι ωραία. Δεν ξέρω βέβαια αν τα χρώματα αποτυπώνονται έτσι όπως είναι. Για να το πάω πιο... Οκ, εδώ δεν αντανακλά το φως πάρα πολύ και νομίζω ότι φαίνονται καλύτερα τα χρώματα και έχει και μία τίγρη, παιδιά. Εδώ κάτω είναι μία τίγρης. Η κάρτα λοιπόν σας μιλά για την ευελιξία και προφανώς το μήνυμα είναι ότι αν βρίσκεστε σε μία κατάσταση που σας δυσκολεύει, κάπως τα πράγματα σας φαίνονται, δεν ξέρω, περίεργα, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να ελιχθείτε. Δηλαδή να είστε διπλωμάτες, γιατί πολλές φορές αυτό είναι που χρειάζεται. Να είμαστε διπλωματικοί, να μην δηλαδή μας ενοχλεί κάτι και εμείς εκείνη την ώρα θέλουμε να τα σπάσουμε όλα, θέλουμε να φωνάξουμε, θέλουμε να βρίσουμε. Δεν είναι πάντοτε αυτός ο ιδανικός τρόπος για να αντιδράσουμε. Γι' αυτό λοιπόν προφανώς φαντάζομαι ότι για κάποιους από εσάς, για κάποιες από εσάς, κάτι έχει να πει αυτή η κάρτα, έτσι. Μπορεί να ετοιμάζεστε να εκραγείτε και να έρχεται αυτή εδώ η καρτούλα και να σας λέει ότι καλό είναι να ελιχθείτε, να κρατήσετε μια πιο διπλωματική στάση, γιατί αυτό θα είναι προς όφελός σας. Αυτά και για σήμερα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.